Στο χωριό Βουλιαράτες, ένας αγνός πατριώτης, ο Κωνσταντίνος Κατσίφας, δολοφονείται άναυρα από την αλβανική αστυνομία, υπερασπιζόμενος την ελληνική σημαία. Ο Κωνσταντίνος ενοχλούσε με την έντονη πατριωτική του δράση. Ήταν επικίνδυνος για το καθεστώς της Αλβανίας, που επιδίωκε να σβήσει τον βορειοϊπειρωτικό ελληνισμό από τις πατρογονικές του εστίες. Το πάθος του για την Ελλάδα, την πατρίδα που του στέρισαν, ήταν μεγάλο. Προσπαθούσε να αφυπνίσει τους συμπατριώτες του για τη συνεχιζόμενη συρρίκνωση του βορειοϊπειρωτικού ελληνισμού, αλλά και να ευαισθητοποιήσει όλους τους Έλληνες, να θυμηθούν πως η Βόρειο Ήπειρος υπάρχει και περιμένει μαρτυρικά τη μητέρα Ελλάδα. Δεν δίσταζε να μιλά ευθέως και μεγαλοφόνος για την παραβίαση των ανθρώπινων δικαιωμάτων των βορειοϊπειρωτών, τον ανηλεήδιωγμό τους για το δικαίωμα αυτοδιάθεσης. Οι προκλήσεις και οι απειλές εναντίον του αμέτρητες. Συχνές οι προσαγωγές του από την αλβανική αστυνομία στο τοπικό αστυνομικό τμήμα, ζητώντας του να κατεβάσει την ελληνική σημαία, που κυμάτιζε στην κορυφή του Αγίου Αθανασίου, επάνω στο σταυρό που εκείνος είχε φτιάξει. Η αλβανική αστυνομία ποτέ δεν προέβη η ίδια στην υποστολή της σημαίας, αλλά του το ζητούσε με σκοπό να τον ταπεινώσει και να καταστήλει το εθνικό φρόνημα των βορειοϊπειρωτών. Ξημερώματα της επετείου, ο Κωνσταντίνος ζωγράφιζε στον τοίχο του σχολείου του χωριού την ελληνική σημαία. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και εκείνες τις ημέρες, είχε σημειοστολίσει το χωριό από την πλατεία έως το στρατιωτικό κημητήριο Ηρώου, προκειμένου να τιμήσει τους Έλληνες στρατιώτες που βρισκόταν θαμμένοι εκεί, πεσόντες κατά τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο του 1940-1941 και ίσονε νόμιμα την ελληνική σημαία, επειδή οι γηγενείς Έλληνες της Βορείου Υπήρου αποτελούν εθνική κοινότητα και όχι εθνική μειονότητα, διεθνώς αναγνωρισμένοι και έχουν απόλυτο δικαίωμα να τιμούν τις εθνικές επετείους και τα εθνικά σύμβολα. Στο καφενείο του χωριού διαφλικτίστηκε με Αλβανούς αστυνομικούς που τον προκάλεσαν, ενημερώνοντάς τον ότι σκόπευαν να προβούν στο κατέβασμα των σημεών και απειλώντας τον με το εκκλησιακό τους όπλο. Κανείς δεν τόλμησε να τον υπερασπιστεί. Αρνούμενος να δεχθεί το γεγονός, έφυγε από το σημείο και επέστρεψε οπλισμένος στην πλατεία, όπου και πυροβόλησε στον αέρα. Οι Αλβανοί αστυνομικοί ανταποκρίθηκαν βάλλοντας εναντίον του. Αν και διέθετε την κατάλληλη εκπαίδευση, αφού είχε υπηρετήσει στις ελληνικές ειδικές δυνάμεις και είχε την ευκαιρία, δεν έριξε κατά των Αλβανών. Με το όπλο στα χέρια, διέφυγε, αποφεύγοντας τη συμπλοκή στις πλαγιές του Κόζακα, όπου θα γραφτεί και η τελευταία πράξη του δράματος. Οι ειδικές δυνάμεις της αλβανικής αστυνομίας καταφθάνουν για να τον κυνηγήσουν συνοδεία ελικοπτέρου. Λίγο πριν εμφανιστούν οι εκτελεστές του, αδειάζει το όπλο του πάνω στη γη. Ενώ στο χωριό βρισκόταν σε εξέλιξη η τελετή μνήμης προς τιμή των Ελλήνων πεσόντων κατά τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο του 1940-1941, παρουσία εκπροσώπων της ελληνικής κυβέρνησης που αδιαφόρησαν, ο Κωνσταντίνος Κατσίφας συλλαμβάνεται και αφού τον έσυραν για πολλά μέτρα, εκτελείται με 2 σφαίρες στην καρδιά. Τελευταίες του λέξεις: «Ζήτω η Ελλάδα!» Θάνατος αντάξιος των μεγαλύτερων ηρώων του έθνους. Επί 11 ημέρες, η Σωρός δεν δίδεται στην οικογένειά του για να ταφεί, προκειμένου να καλυφθούν τα ίχνη της δολοφονίας στο άψυχο κορμί του. Από την ημέρα της εκτέλεσης, επιχειρήθηκε μια αήθης προσπάθεια σε Αλβανία και Ελλάδα, δολοφονίας του χαρακτήρα του, αμαύρωση της τιμής και της υπόλοιψής του, παρουσιάζοντάς τον ως τρελό και εξτρεμιστή. Ο Κωνσταντίνος Κατσίφας δεν δολοφονήθηκε μόνο από τους Αλβανούς, αλλά και από την πατρίδα, για την οποία έδωσε τη ζωή του.
Η τότε ελληνική κυβέρνηση ποτέ δεν αντίκρουσε τις προσβολές, δεν υπερασπίστηκε τη μνήμη του σε όσους του προσέβαλαν επέσχυτα. Εξάλλου, υπερασπιζόταν τα δίκαια του ελληνισμού της Βορείου Υπήρου και η Βόρειο Ήπειρος ήταν πάντα ένα πρόβλημα που το ελληνικό πολιτικό σύστημα ήθελε και θέλει να ξεχάσει. Σε έναν κόσμο που γύρω μας πολλοί ντρέπονται για όσα θα έπρεπε να είναι υπερήφανοι, όπου η σημαία καταλήγει στα σκουπίδια και τα σκουπίδια γίνονται σημαία, αυτός τόλμησε και ύψωσε το ανάστημά του και να πληρώσει για τις αμαρτίες των άλλων. Ανήμερα της εορτής των Αρχαγγέλων, όλη η Ελλάδα υποκλίνεται στη θέα του νεκρού Κωνσταντίνου. Το χαμόγελο και η γαλήνια έκφραση του προσώπου του προκαλούν δέος. Βουβός ο θρήνος της μάνας και του πατέρα που προσπαθούσαν να αποχαιρετήσουν το μονάκριβο γιο τους. Χιλιάδες Έλληνες που είχαν συγκεντρωθεί για να απευθύνουν τον ίστατο χαιρετισμό, τον συνοδεύουν τραγουδώντας τον εθνικό ύμνο και τον μεταφέρουν υπό τη σκέπη της τεράστιας ελληνικής σημαίας του, τη σημαίας με την οποία συμμετείχε στα συλλαλητήρια για τη Μακεδονία, στο κημητήριο του χωριού, όπου και ετάχθη στα ιερά κόμματα της Βορείου Υπήρου. Πολλοί ίσως διερωτηθούν τι μπορεί να σημαίνει στις μέρες μας η έννοια ήρωας. Ήταν ο Κωνσταντίνος Κατσίφας ήρωας? Η πράξη του ήταν ηρωική, γιατί προϋπόθεται ψυχικό σθένος και ικανότητες που υπερβαίνουν κατά πολύ το μέσο άνθρωπο. Είχε τα χαρίσματα ενός ήρωα: γενναιότητα, αυτοθυσία, τιμιότητα, καλοσύνη, ανθρωπιά. Ήταν ήρωας γιατί αγαπούσε την πατρίδα του και έκανε όνειρα για αυτή. Γιατί ήθελε να προσφέρει και επέλεξε την έμπρακτη θυσία για να αφυπνίσει, για να υπάρξει ένα καλύτερο αύριο. Γιατί η πράξη του ήταν ηθικά μεγαλειώδης. Γιατί θυσιάστηκε για έναν μέγιστο σκοπό. Γιατί δεν επέτρεπε στον εαυτό του να φοβάται, δεν υποψήφισε. Γιατί είχε το φως μέσα του. Γιατί ήταν πραγματικά ελεύθερος. Είχε θάρρος και όταν ήρθε η ώρα, τα μεγάλα λόγια περί ελευθερίας τα έκανε πράξη και όχι δειλή σιωπή. Η ελευθερία ήταν για αυτόν αξία διαπραγμάτευτη και δεν την κράτησε φυλακισμένη στην ψυχή του. Η άρνηση, η αυταπάρνηση, τα όχι, για να έχουν ηθική αξία, πρέπει να είναι απόλυτα. Γιατί επιλέγει τον δύσκολο και οδυνηρό δρόμο, όπου δεν χωρούν προφάσεις ότι δεν υπήρχε η ευκαιρία. Ο ηρωισμός δεν είναι υπόθεση ευκαιρίας, είναι υπόθεση ανάγκης και συνείδησης του χρέους. Ο Κατσίφας είχε συνείδηση του χρέους του. Ήξερε καλά ότι η ελευθερία της πατρίδας είναι πρώτα απ' όλα ατομική ευθύνη. Τοποθέτησε την πατρίδα στην κορφή των αξιών του. Ένιωσε το χρέος, έδιωξε το φόβο και τόλμησε. Ο Κωνσταντίνος Κατσίφας είχε την ατυχία όμως να ζει σε μια εποχή όπου το αίμα των ηρώων και των μαρτύρων δεν συγκινεί. Η ηρωική του πράξη μέχρι και σήμερα περιμένει δικαίωση. Η θυσία του έφερε στο προσκήνιο το βορειοϊπειρωτικό ζήτημα, αυτό το εθνικό έγκλημα που εξακολουθεί να παραμένει ανοιχτό ηθικά και νομικά. Η Βόρειο Ήπειρος είναι μια ανοιχτή πληγή για όσους διαθέτουν εθνική συνείδηση. Σήμερα, οι Αλβανοί εξακολουθούν να παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα, να καταπιέζουν, να τρομοκρατούν, να εκποιούν περιουσίες, να γκρεμίζουν σπίτια, να φυλακίζουν παράνομα κάθε γνήσιο πατριώτη που ορθώνει το ανάστημά του, να προσβάλλουν τη μνήμη ηρώων. Ο Κωνσταντίνος Κατσίφας έπραξε αυτό που του πρόσταζε η ελληνική ψυχή του. Επετέλεσε το χρέος προς την πατρίδα του με απαράμιλη ανδρεία. Το όνομά του γράφτηκε με χρυσά γράμματα στο πάνθεον των Ελλήνων ηρώων που θυσίαζαν το ύψιστο αγαθό, τη ζωή τους, για τις αξίες και τα ιδανικά του ελληνικού έθνους. Και η θυσία του θα παραμείνει ανεξίτηλα χαραγμένη στη μνήμη
μνήμη και την ψυχή μας. Όπως δεν θα ξεχαστεί η θυσία του Αριστοτέλη Γκούμα το 2010, των 4 παλικαριών το 1990 στο Αλίκο, αλλά και των αμέτρητων Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου, οι οποίοι φυλακίστηκαν, βασανίστηκαν ή θανατώθηκαν κατά τη διάρκεια του στιγνού και αθεϊστικού κομμουνιστικού καθεστώτος στην Αλβανία. Χρέος όλων και να θυμούμαστε και να θυμίζουμε, γιατί η μόνη μας ελπίδα ως έθνος είναι η μνήμη. Οι Έλληνες καλούμαστε να διαφυλάξουμε αδούλωτη την ελληνική ψυχή μας. Καλούμαστε να κρατήσουμε ψηλά τη σημαία. Να μην αφήσουμε να σβηστεί η Βόρειο Ήπειρος ως μια χαμένη πατρίδα. Αυτός ο αιματοβαμμένος τόπος που ακόμα υπομένει, αντιστέκεται, αγωνίζεται, πάντα θα γεννάει ήρωες, που μια μέρα θα κάνουν το όνειρο πραγματικότητα. Οφείλουμε ως ελάχιστη ένδειξη τιμής και ευγνωμοσύνης προς αυτόν, τον αθεράπευτα ιδεολόγο πατριώτη, να μην αρνηθούμε την ιστορία μας. Να μην ξεχάσουμε από πού ερχόμαστε, γιατί μόνο έτσι θα γνωρίζουμε πού πηγαίνουμε. Να πάψουμε να είμαστε παρατηρητές, να σταθούμε όρθιοι και να φροντοφωνάξουμε το δικό μας όρθι, το δικό μας παρόν, στη ζωή και στο κάλεσμα της πατρίδας. Ο Κωνσταντίνος Κατσίφας ποτέ δεν έφυγε. Δεν μπορούν να τον σκοτώσουν. Δεν πεθαίνει το φως. Δεν πεθαίνει αυτός του οποίου η μνήμη παραμένει αιώνια. Εκείνη την ημέρα, στην περήφανη Βόρειο Ήπειρο, γεννήθηκε ένα όνειρο, γεννήθηκε ένας μύθος. Στις 28 Οκτωβρίου του 2018, στον τόπο που συντελέστηκε το έπος του 1940, ο Κωνσταντίνος Κατσίφας βάτησε μόνος και αγέροχος προς την αιωνιότητα. Υπερασπίστηκε ιστορία, σημαία, γλώσσα, τιμή, εθνική αξιοπρέπεια. Με τη θυσία του έδωσε νόημα στη ζωή και στα όνειρα όλων. Ανέστησε και θέργεψε την αποσταμένη ελπίδα. Κωνσταντίνε, ευχαριστούμε που μας θυμίζεις πώς είναι να είσαι Έλληνας. Ευχαριστούμε γιατί υπάρχεις. Κωνσταντίνος Κατσίφας, για πάντα παρόν. Αθάνατος!